Και μέσα σε όλα τα άλλα, εξανέστη παρακαλώ πολύ το Προεδρείο της Βουλής και οι υπάλληλοι της Βουλής, κοιτάντας τα θεωρία, είδαν έναν έρμο άνθρωπο, συγγενή θύματος, να έχει σηκωθεί απάνω την ώρα που ο άντρας ο πολλά βαρύς αγόρευε ο Μαρκόπουλος. Και τι έκανε, τον χειροκροτούσε, επιδεικτικά τον χειροκροτούσε. Και τον ανακάλεσαν στην τάξη, διότι χάλαγε την τάξη. Από κάτω ήταν τάξη, άλλο ήταν με το κινητό, άλλοι δεν ήταν μέσα. Ο ένας έβριζε τον άλλον, κανένας δεν άκουγε κανέναν. Η τάξη όλους τους μάρανε στο συγγενή θύματος, που ήταν ο κύριος Κωνσταντινίδης. Καλημέρα κύριε Κωνσταντινίδη. Καλημέρα κύριε Σακίνη. Σας βάλαν σε τάξη χθες, ε? Εντάξει, τη δουλειά τους κάναν τα παιδιά, δεν είναι το θέμα αυτό. Εγώ δεν λέω... Όμως και σε αυτούς που χειροκροτούσαν για το ψήφισμα για τα ομοφυλόφιλα ζευγάρια. Και αυτούς θα μπορούσαν να τους είχαν βάλει σε τάξη, αλλά τότε δεν επενέβη η φρουρά, δεν ξέρω για ποιο λόγο. Πείτε μου κύριε Κωνσταντινίδη, τι γεύση σας άφησε η χθεσινή? Είδα ότι την παρακολουθήσατε όλοι μέσα από τη Βουλή και είναι διαφορετικά το κλίμα. Πώς νιώθατε ακούγοντας ως συγγενής θύματος όλο αυτό το πολιτικό διάλογο να αναπτύσσεται και τι καταλάβατε? Είδα αρκετά σκυμμένα κεφάλια, ιδίως από το κομμάτι της πλειοψηφίας. Πολλοί πιστεύω δεν θέλουν να το κατανοήσουν ότι αυτοί υπογράψαν ένα τέτοιο πόρισμα 700 και σελίδων, το οποίο έγινε και σε τόμο, για να αθωώσει ενόχους στο έγκλημα των Τεμπών. Όλοι προσπαθήσανε να μας πείσουν ότι δεν υπάρχουν ποινικές ευθύνες ανθρώπων που η θέση τους ορίζει την ασφαλή μεταφορά των ανθρώπων, και υπογράφανε και συμβάσεις και επιστοποιήσεις και έγγραφα που αυτό δηλώνανε, ξεγελώντας τον ελληνικό λαό. Και οι τοποθετήσεις του Βορύδη έξυπνες ήταν, αλλά άτοπες. Και ο Μαρκόπουλος μας συγκίνησε πραγματικά με αυτά όλα που είπε. Δεν κοιμόταν όλο το βράδυ, προσπαθούσε να βρει κάποια λάθη μαζί με τους άλλους φίλους του εκεί, γιατί φίλοι αυτοί για φίλους πρόκειται στις εξεταστικές, μήπως κάτι δεν είδαν καλά, αλλά τελικά όλα ήταν μια χαρά. Γι' αυτό και χειροκροτήθηκε από μένα. Κύριε Κωνσταντινίδη, από ό,τι αντιλαμβάνομαι, μπορεί να πήγατε στην Ολομέλεια της Βουλής, δεν περιμένατε να αλλάξουν πολλά πράγματα όμως. Ολομέλεια δεν ήταν Ολομέλεια οι βουλευτές. Καλά, εντάξει, το καταλάβαμε αυτό. Δεν ήταν Ολομέλεια η Βουλή. Απαξίωση ήταν σε ένα τόσο σοβαρό θέμα. Η αντιπολίτευση στάθηκε αρκετά στο ύψος της, αν και περίμενα σύσσωμο πόρισμα και εκεί κάποια μικροκομματικά λίγο καλά το λέτε. Λάθη. Καλά το λέτε. Κάποια λάθη γίνανε. Παρ' όλα αυτά το υπερασπίστηκαν αρκετά καλά. Αυτό που βλέπω στην πάροδο των ημερών και γενικά του χρόνου που έχει περάσει, ότι τελικά τα Τέμπη δεν είναι απλώς ένα έγκλημα ή μια δολοφονία για μας. Τελικά θα αποδειχθεί μυστήριο των Τεμπών. Δεν ξέρουμε ακόμα τίποτα. Δεν ξέρουμε τι κάνανε οι πυροσβέστες. Δεν ξέρουμε τι κάνανε οι αστυνομικοί. Δεν ξέρω, ο καθένας έχει κάνει έχει βάλει ένα λιθαράκι εκεί πέρα και δεν ξέρουμε τι ακριβώς έχει γίνει μετά από 12 μήνες. Ευελπιστούμε η καινούργια έκθεση που θα μας καταθέσει ο κ. Κοκοτσάκης με την ομάδα του, τουλάχιστον να μας διαφωτίσουν και εμάς και τις ανακριτικές αρχές, και να φτάσουμε σε ένα καινούργιο συμπέρασμα, και με τις πίεση που ασκούμε με διάφορες μηνύσεις που κάνουμε στη εισαγγελία, θα καταδείξουμε τα πρόσωπα που εμπλέκονται στην όλη ιστορία αυτήν. Ιδίως θα μηνύσουμε τους δικαστές, τους ιατροδικαστές, τους πραγματογνώμονες που παραπλάνησαν με τις εκθέσεις τους τις ανακριτικές αρχές και τους οδήγησαν στο έλεος Ηλικόνης, τους πυροσβέστες που ήταν εκεί και κανένας δεν έχει ευθύνη, τους αστυνομικούς που μετέφεραν και δεν έδωσαν εντολές ή με εντολές τους μεταφερθήκανε παρανόμως στα βαγόνια, και θα ξεκλειδώσουμε το κουβάρι αυτό, την κλειδαριά αυτήν, για να μπορέσουμε να λύσουμε το μυστήριο. Είμαστε αρρωγοί με την ανάκριση και με την εισαγγελία, και στο τέλος πιστεύω θα φτάσουμε στη σύλληψη, τουλάχιστον στην άσκηση δίωξης δύο υπουργών, που δεν νομίζω ότι είναι πολύ μακριά, και θα οδηγηθεί το κομμάτι στην σύσταση προανακριτικής. Κ.
Κύριε Κωνσταντινίδη, και αυτό θέλω να το πω, δεν επέχει καμίας προτίμησης κομματικής, πολιτικής, ιδεολογικής. Όμως, με εξαίρεση της διαρκής παρεμβάσης κυρίας Κωνσταντοπούλου που σπάγαν νεύρα σε πολλούς, στην ομιλία της, γιατί εγώ παρακολούθησα όλη τη συνεδρίαση, όλους τους πολιτικούς αρχηγούς, εκτός των Απόντων και του μεγάλου Απόντα, του Πρωθυπουργού και του ακόμη μεγαλύτερου Απόντα, του φυσικού πολιτικού προϊσταμένου εκείνης περίοδου, του Υπουργού, του άλλοτε Υπουργού, του κυρίου Καραμαλή, παρακολούθησα όλες τις ομιλίες. Στις κυρίες Κωνσταντοπούλου έχω σταθεί, διότι έκανε, φαινόταν ότι το ξέρει και ως νομικός το χειρισμό, όμως έκανε μια εμπεριστατωμένη ανάλυση από την οποία το σοκ είναι ότι τα πορίσματα όλων, και θέλω να το πω αυτό, έχουν στηριχτεί στο 10% της υπάρχουσας ύλης στοιχείων. Το υπόλοιπο 90% είναι είτε άγνωστο είτε εν εξελίξη και παρόλα αυτά βγάλαν πορίσματα. Δηλαδή το 90% της ύλης αυτής της υπόθεσης είναι εκτός. Είναι συγκλονιστικό αυτό. Όπως το είπε η κυρία Κωνσταντοπούλου, τα πιστήρια δυστυχώς δεν υπάρχουν. Μαζεύουμε από εδώ και από εκεί στοιχεία. Τα είδαμε και με την ομάδα την Ανούμπης που πήγε αναγκαστικά στο Κουλούρι, γιατί ενώ θα μπορούσε να είναι στον τόπο την επόμενη μέρα όπως είχε δηλώσει, δεν έγινε δεκτό το αίτημά τους για να βοηθήσει όλες τις αρχές και όλες τις διαδικασίες. Το ίδιο έγινε και με πραγματογνώμονες οι οποίοι δεν είχαν καμιά σχέση με την επιστήμη που έχει για το θέμα της εκρήξεως και της φωτιάς. Και η πυροσβεστική, το πρώτο πόρισμα, τα έχουμε πει πολλές φορές, κύριε Σαχίνη, έχουν γίνει κουραστικά μια σελίδα. Καθόλου κουραστικά, δυνατόν. Διότι χθες η κυρία Κωνσταντοπούλου είπε μερικά στοιχεία από αυτό το πόρισμα που λέτε της ομάδας Ανούμπης, και σωστά το έχετε πει, το έχετε επισημάνει την πρώτη στιγμή, ότι από την πρώτη μέρα έθεσαν με σκύλους αυτών στις υπηρεσίες των αρχών και τους το αρνήθηκαν. Και πάνε 8-10 μήνες μετά, και χθες ήταν συγκλονιστικό έως ανατριχιαστικό να ακούσω ότι βρέθηκαν μενταγιών, σκουλαρίκια, ταυτότητες, πιστωτικές κάρτες, ανθρώπινα μέλη μέσα σε παπούτσια, 8 μήνες μετά στο Κουλούρι. Αυτά καταλήγει το πόρισμα της ομάδας Ανούμπης. Κατόπιν εορτής γίνονται πολλά πράγματα και γι' αυτό λέω ότι ανέφερα την λέξη μυστήριο. Θα το λύσουμε όμως, απλώς θα παλεύουμε με το χρόνο αυτή τη στιγμή. Ίσως αυτό επιδιώκουν και το κυβερνητικό σχήμα, να θολώσουν τα νερά, να κάνουν το κουκούλωμα, το μπάζωμα, να περάσει ο χρόνος, να καταλαγιάσει η σκόνη. Δεν θα γίνουν αυτά τα πράγματα όμως, κύριε Σαχίνη. Οι δικαστικές αρχές ξεκλείδωσαν την πόρτα και έχουν μπει σε ένα χώρο που καταλαβαίνουν ακριβώς τι έχει γίνει, ποιος θέει και μέχρι πού θα φτάσει η άσκηση ποινικών διώξεων. Κύριε Κωνσταντινίδη, να σας ενημερώσω ότι σήμερα το πρωί ένας από τους νομικούς οικογένειας είπε ότι επίκειται ελεία συντόμως δικογραφία εργολάβου που μετέφερε 300 κυβικά χώμα από το σημείο 0 στον ιδιωτικό του χώρο τρεις μέρες μετά το ατύχημα. Και δεν το λέω για σας, το λέω για να δοθούν μερικές απαντήσεις και στους πραγματογνώμενους αρχικούς του δημοσίου που λένε ότι πήγαν τάδαν και τα βρήκαν όλα καλά. Πώς, τι βρήκαν όλα καλά όταν ο άλλος λέει ότι πήρε 300 κυβικά χώμα και τα πήγε σε ιδιωτικό χώρο από το επίμαχο σημείο? Πώς έτσι τα βρήκαν καλά? Αυτά είναι μέσα στη δικογραφία του αγοραστού και θα περάσει στα χέρια του εφέτη ανακριτή και θα ξεκινήσει η ανάκριση από αυτού, οπότε θα βγουν και πάρα πολλά ονόματα που δεν ήταν στο κάδρο των διώξεων και θα καταδειχθεί το όλο κομμάτι σαν δόλο επί του εγκλήματος, δηλαδή θέλαν να κουκουλώσουν πραγματικά τη συγκάλυψη και η ασκήση ποινικών διώξεων θα είναι από δόλο στα συγκεκριμένα δικήματα που έχουν σχέση με τη δικογραφία του αγοραστού. Κύριε Κωνσταντινίδη, δεν σας κουράσω περισσότερο. Θέλω να σας ρωτήσω, ένα χρόνο μετά έχετε χάσει τον άνθρωπό σας, τη σύντροφό σας. Θέλω να σας ρωτήσω ευθέως όμως, ένα χρόνο μετά, έχετε καταλάβει γιατί τόσο λησαλέα μάχη να συγκαλυφθεί κάτι για το οποίο είναι πασιφανές ότι η κοινή γνώμη έχει βγάλει συμπέρασμα, ακόμη και αν δεν έχει τα απόλυτα στοιχεία στα χέρια της? Έχει κριθεί ότι εδώ αυτό που γίνεται είναι οφθαλμοφανές. Για ποιο λόγο λοιπόν εμένουν πρόσωπα σε αυτή την ιστορία τη συγκάλυψη, σαν να μην τρέχει τίποτα? Για ποιο λόγο το έχετε καταλάβει?
έγινε, καταρχήν το λάθος είπαμε του που οδήγησε στο έγκλημα είναι από αρκετά χρόνια πριν. Εννοείται. Από τη στιγμή που έγινε όμως αυτό το τραγικό συμβάν και πιθανό γνωρίζανε και τι ακριβώς οφειλόταν στην έκρηξη, το οποίο δεν ήταν νόμιμο, προσπαθήσανε και με τους δύο τρόπους να σιωπήσουν τα τόσο δυνατά κρότα που υπήρχαν. Και το θέμα ότι υπήρχαν ευθύνες για όλους γιατί δεν λειτουργούσαν τα συστήματα ασφαλείας και οδηγήθηκαμε στο έγκλημα για τις συμβάσεις που έχουν σχέση άμεσα και οι ιδιωτικές εταιρείες, για τους εργολάβους μιλάω, και πιθανώς το ίδιο κάδρο, τον εργολάβο δηλαδή, πρέπει να είναι και το παράνομο φορτίο που κουβαλούσε. Άρα πέσανε με νύχια και με δόντια να κάνουν όλα αυτά τα πράγματα, να σβήσουν τα καταγραφικά, να μπαζώσουν, να βγάλουν αθώους και να ξανακατεβάσουν σε εκλογές υπουργούς που έχουν τη μεγαλύτερη ευθύνη. Οπότε να υπάρχουν ασυλίες και ακαταδίωκτα. Και νομίζω ότι αυτό είναι το μένος της όλης ιστορίας. Αλλά αυτό, μέχρι τώρα, πώς το καταλαβαίνω, δεν το έχει φάει το κουτόχορτο το ελληνικός λαός. Εννοείται, εμείς οι συγγενείς δεν θα τα αφήσουμε έτσι. Και το θέμα είναι ότι αρχίζει και ξυπνάει η δικαιοσύνη και δεν θα δεχτεί τις πιέσεις, τις πολιτικές και θα παίξει το ρόλο της σαν νέμεσης για να μπορέσει να έρθει η ισορροπία στα πράγματα. Θέλω να σας ρωτήσω και κάτι τελευταίο. Επειδή βλέπω ότι στο αφήγημα υπουργών και εκπροσώπων κρατικών παίζει το μότο στο μπάζωμα είναι ως εξής. Από 3-4 μέρες έως 6 ότι έγινε ό,τι έγινε στην προσπάθεια να βρουν ζωντανούς και νεκρούς. Μισό λεπτό κύριε Κωνσταντινίδη, εδώ θέλω λίγο να σταθούμε. Και επειδή είστε χαροκαμένος, είστε δηλαδή από τις οικογένειες που ειδοποιήθηκαν ότι ο άνθρωπος τους έχει φύγει, ακούω και άλλους συγγενείς να λένε ότι 4 η ώρα τα ξημερώματα της ίδιας ημέρας μας είπαν ότι τέρμα οι έρευνες, τελειώσανε για τους ζώντες. Εδώ όμως το κυβερνητικό αφήγημα είναι από 3-4 έως 6 μέρες ότι διασκευάζαν το χώρο, να το πω sick, για να βρουν είτε ζωντανούς 3 μέρες μετά, εντάξει, είτε νεκρούς. Το ερώτημα είναι, μήπως είχαν πρόβλημα με την καταμέτρηση, τους λείπαν νεκροί? Δεν σας άκουσα. Δεν το γνωρίζω αυτό. Εγώ πάντως πάλι το αμφισβητώ το 57, δεν ξέρω πώς θα αποδειχθεί βέβαια παρακάτω. Αυτό που ξέρω είναι ότι δεν είναι, αυτά που ακούγονται τώρα είναι κραυγές απελπισίας. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Τα πράγματα καταδεικνύουν οι φωτογραφίες, τα βίντεο, αυτά που τα πληροφορία που έχουμε εμείς. Μάλιστα. Ο κάθε πολιτικός μπορεί να βγαίνει και να λέει ό,τι χαζομάρα θέλει. Δεν ισχύουν αυτά τα πράγματα. Εκεί υπήρχε ο αγοραστός με την ομάδα του, εκεί υπήρχαν υπουργοί παρά τον πρωθυπουργό, υπήρχαν επικεφαλείς πυροσβέστες, επικεφαλείς της αστυνομίας. Αυτοί όλοι πρέπει να καλεστούν να καταθέσουν σοβαρότατα τι ακριβώς έγινε και από ποιους πήραν τις εντολές. Πρέπει να επιληφθεί άμεσα η ανάκριση από αυτού. Έχει καθυστερήσει πάρα πολύ στο κομμάτι αυτό. Εσείς έχετε δίκιο και εδώ φαίνεται και από τα στοιχεία και των δικών σας τεχνικών πραγματογνωμόνων ότι 2-3-4 μέρες μετά, καταρχάς από την πρώτη μέρα έχουν μπει οι γερανοί χωρίς μπαζώματα, χωρίς τίποτα, σηκώνουν βαγόνια της εμπορικής και της επιβατικής. Μετά διαμορφώνεται λίγο το επικλινές, όχι μπαζώνεται, διαμορφώνεται λίγο το επικλινές, ξανασηκώνουν και τα υπόλοιπα βαριά. Το μπάζωμα έρχεται στην έκτη μέρα στο επίμαχο σημείο. Τι βαρύ είχε μείνει πια, τίποτα. Τι, δηλαδή μπαζώνα να πατήσουν οι γερανοί για να σηκώσουν ένα βαρελί. Μην τρελαθούμε τώρα. Δεν στέκουν αυτά. Αυτά είναι λίγο μυθολογίες. Οι γερανοί έχουν ειδικά πέδιλα που μπορούν να πατάνε. Δεν έχει καμιά σχέση το ένα πράγμα με το άλλο. Επίσης μεταφερθήκανε 300 κυβικά. Το πρώτο κομμάτι που πήραν αφού φύγανε και η εμπορική και η επιβατική που είχε πέσει στο Πρανές και μετά πάρθηκε το επάνω μέρος του χώματος και το πήγανε 300 κυβικά, το πήγανε σε ένα ιδιόκτητο χώρο της εταιρείας Παντρεμένος και παραμένουν εκεί και ακόμα δεν ξέρουμε πού είναι. Μάλιστα. Τα πρώτα χώματα που παρθήκαν από πάνω. Μάλιστα. Και μετά έγινε η εξκαφή του χώρου. Μάλλον είχε διαποτιστεί με κάποια υλικά και θέλανε να το αποκρύψουν. Πέσανε, μετά ρίξανε μέσα ό,τι άλλο θέλανε και ήρθε το χαλίκι από πάνω και τα σκέπασε όλα. Αυτή είναι η διαδικασία που ακολουθήθηκε. Τόσο απλά. Κύριε Κωνσταντινή, θα τα ξαναπούμε. Εδώ είμαστε. Το ξέρετε αυτό. Θα τα ξαναπούμε. Να είστε καλά. Ευχαριστώ και πολύ. Δύναμη. Γιατί σας χρειάζεται δύναμη.
Θα το λύσουμε το μυστήριο των τεμπών. Να είστε καλά, εμείς είμαστε βέβαιοι. Γεια σας. Γεια σας.